Καλησπέρα, είμαι ο γνωστός ακροατής που παίρνει από τις λαϊκές αγορές των Σερών, Κωνσταντίνος Καραμαλής, ο γενικός ο γραμματέας. Εγώ θέλω να σας πω ένα σοβαρό θέμα. Θα σας πω κι εγώ, όπως σας προηγούμενος ακροατής, με την νοσταλγία για τον ανθρώπινο του ελληνικού και την δίθεν αξιοποίηση που θα κάνει γνωστός επιχειρηματικός όμιλος, εγώ έχω να σας αποκαλύψω ότι και εμείς, σαν σύνδεσμος λαϊκών αγορών, ζητήσαμε το ελληνικό. Δίναμε διπλά λεφτά, 1,3 δις δολάρια και δεν μας το δώσαν τελευταία στιγμή. Και ο λόγος που δεν μας το δώσαν ήταν μια εμπάθεια έναντι του προσώπου του Κωνσταντίνου Καραμαλή, του Εθνάρχη. Εμείς θέλαμε να το κάνουμε. Λαϊκές αγορές. Να πουλάμε αυτοκίνητα, να πουλάμε ραπανάκια, να πουλάμε ντομάτες, πιπεριές, αγκούρια λάχανα. Να πουλάμε αρκούδες και μαϊμούδες, καλιακούδες, τα πάντα. Και δεν μας το δώσαν. Τι έχετε να πείτε? Το αποκαλύπτω πρώτη φορά στην εκπομπή. Κύριε Λαβίδη. Ναι. Έχω μείνει άφωνος από την αποκάλυψη γι' αυτό. 1,3 δις τα μαζεύαμε όλοι οι λαϊκατζίδες από τις αίρες. Επικοινωνήσαμε και ένα hedge fund στο Τέξας, του Τορόντο, Οντάριο, Κάναντα και μαζέψαμε το ποσό και δυστυχώς δεν μας προτιμήσανε. Ήταν τρομερό. Θα γινόταν μια λαϊκή αγορά που ίδια με αυτή δεν θα υπήρχε πουθενά στον κόσμο. Δηλαδή μέχρι και ψάρια θα ψαρεύαμε από τις ακτές εκεί της βουλιαγμένης και του ελληνικού και θα τα πουλάγαμε φρέσκα. Χάρμα θα ήταν. Ήταν πρόβλημα. Τελικά αυτό δεν έγινε αυτή η παραχώρηση και θα γίνουν καζίνο μπαρ και American bar. Είναι σκάνδαλο. Επίσης εγώ να σας πω ότι η Ακινάρα έπεσε στα 78 λεπτά αλλά εμείς συνεχίζουμε να αγοράζουμε με 0,59. Είναι και αυτό ένα σκάνδαλο. Λέω να μετακομίσω να πάω στις αίρες της Δανίας ή της Σουηδίας ή της Βόρειας Κορέας να βρω το μέλλον. Είμαι μόνο 88 χρονών. Έχω χρόνια μπροστά μου και δεν μπορώ να κάτσω στην πατρίδα μου. Έχεις γενική γραμματέα, έχεις. Αυτό είναι αλήθεια. Οι πολιτικοί με ομικρογιώτα έχουν εκπέσει. Πού είναι το ύφος και το ανάστημα του Κωνσταντίνου μας του Καραμαλή? Πού είναι? Κάτι ακούστηκε σαν καράβι, με ακούτε? Ναι, θα σας πω τι ακούστηκε. Λέτε για τον Κωνσταντίνο Καραμαλή, ναι. Τον μεγάλο γκόλφερ. Γκόλφερ και μίνι γκόλφερ. Τον είχα κερδίσει μια παρτίδα 19 τρυπών. Ναι. Και τον είχα κερδίσει 20-18. Ακούει ο Φων Κρίστοφ, δεν ξέρω αν έχετε υπόψη σας. Ο Φων Κρίστοφ είναι στην αναμονή και σας ακούει, οπότε μάλλον θα τα ακούσετε εσείς μετά. Τι να ακούσουμε? Γιατί κάνα. Θα ακούσετε θετικά σχόλια που και εσείς αναγνωρίζετε το ανάστημα του ανδρός. Εμείς κάναμε ένα αγώνα να φύγει η φαυλότητα από τη χώρα. Από το 55 τον ψηφίσω τον Εθνάρχη μας. Τον είχα γνωρίσει προσωπικά, είχαμε παίξει γκολφ. Είχαμε φάει στον Ινθέο τα παλιά τα χρόνια. Σπαλομπριτζόλα από αρχούδα. Να χλύψει τα δάχτυλα στο πιο ωραίο κρέας. Και τώρα θέλουμε να το επαναφέρουμε. Λένε λίγες οι αρκούδες και τις προστατεύουν. Εγώ δεν είμαι υπέρ του να προστατεύουν ένα είδος, άμα μπορεί το είδος να επιβιώσει μόνο του. Αυτή είναι η πολιτική μου. Προστατεύουμε δηλαδή παπαγάλου. Φτιάχνουμε 18 Τι κάνουν 18 χρειάζονται στην κοινωνία? Όλα αυτά είναι μια φαυλότητα και φαυλοκρατία. Εγώ τι να κάνω που όπως και εσείς το συναντήσατε, πείτε μου, που το έχω μέσα στο ίδιο μου το σπίτι αυτό που θα σας περιγράψω, σε πολύ μικρότερη παιδική ηλικία τον συνάντησε η γυναίκα μου και του λέει «Γεια σας κύριε Παπανδρέου». Ποιο Παπανδρέου? Τον Ανδρέα? Του Καραμαλή, του λέει «Γεια σας κύριε Παπανδρέου». Όχι, ήταν προσελευτικό. Και το έχω στο σπίτι μου μέσα αυτό το περιστατικό. Αυτό είχε γίνει και με το Χατζηδάκι στο Δωράκι μια φορά. Είχε γίνει, είναι γνωστή η ιστορία. Πάει ο Χατζηδάκης στο Μανάβικο και του λένε «Ποιος είστε, σας ξέρω?» «Είμαι ο Χατζηδάκης». Αυτός που λένε Χατζηδάκη στο Δωράκι και προσευλήθη. Καλός φίλος του Εθνάρχη μας ο κύριος Χατζηδάκης. Τρομερός κι αυτός. Τι να σας πω, τι άλλο θέλετε να σας πω? Έχω ένα Nissan Sunny του 98, πριν γίνει αδμέρα ακριβώς, 1.200 ευρώ, με βαλβολίνες, με αυτόματο, με λάστιχα, παπούτσια καλά, δερμάτιο σαλόνι.
πουλάει. Στις λαϊκές αγορές στο Σέρο θα τα βρείτε αυτά. Τρομερά πράγματα. Κύριε Κώστα μας. Κύριε Κώστα. Ακούω και προσπαθώ, ταξιδεύει και ο νους μου με αυτά που μου λέτε. Ναι. Καταλαβαίνετε. Σήμερα είστε πολύ ταλαιπωρημένος, βγήκε και ένας ακροατής εκεί, σας επιτέθηκε. Δεν είναι σωστά πράγματα. Αδίκως. Θα τα πούμε αυτά. Εσείς στεγάζετε τις φιλοδοξίες μιας ολόκληρης χώρας. Εγώ. Η εκπομπή σας. Ναι. Η εκπομπή σας. Ναι. Βγαίνουμε και λέμε την άποψή μας, διαφημίζουμε τα προϊόντα μας. Τι άλλο θέλουν. Δηλαδή για μια διαφωνία πολιτική θα σας πούνε διάφορα. Δεν είναι σωστά αυτά. Ο Κωνσταντίνος ο Καραμαλής ποτέ δεν επιτυχόταν επί προσωπικού. Αλήθεια είναι αυτό. Επί προσωπικού ποτέ. Θυμάμαι, έτρωγε τα ψαράκια του, έπινε το κρασί το μπρούσκο, κοιμόταν πάντα μεσημέρι και όπως και ο Κωνσταντίνος ο Μητσοτάκης. Το ίδιο κάνει. Ήταν τρομερά τα πράγματα. Θυμάμαι, είχαμε φάει αυτή τη σπαλομπριτζόλα. Ναι, λέει κάτι ο φώνα από πίσω. Τι είπε, έλεος κύριε Κώστα μου, δεν το έκανα τέτοιο. Όχι. Είπε έλεος κύριε Κώστα μου, άνθρωπος. Όχι, απλώς. Verpackung Berg. Κύριε Κώστα, πόση ώρα θα τον ακούμε αυτόν. Έτσι θα μου πει τώρα αυτό. Η χείρη της Άνοιξης. Αυτή φταίει. Λοιπόν. Καθημερινά ασθεμένο, δεν μπορώ να μιλήσω άλλο. Γενική γραμματέα, ούτως ή άλλως γενική γραμματέα, θέλω να σου ζητήσω να κάνεις επίλογο. Ναι. Ο επίλογος είναι ότι πρέπει να επαναφέρουμε στο μέλλον σε 20 χρόνια και ήδη ο συνδεσμός μας επενδύει σε μετοχές τέτοιες πανεπιστημιακών ιδρυμάτων, ερευνητικών κέντρων, να επαναφέρουμε με το DNA να ξαναβγάλουμε τον Εθνάρχη. R&D. Αυτό ήταν. Να είστε καλά. Και τότε θα είναι όλα καλά. Έγινε ρε. Καληνύχτα σας, σας ακούω φανατικά. Καληνύχτα. Γεια σας. Από τις όμορφες αίρες. Γεια σας. Από τις ομορφότατες.